Καλώς ήρθατε στο Ψηφιακό Μουσείο Φυσικής Ιστορίας Απολιθωμένου Δάσους Λέσβου. Στο σημείο αυτό θα εκμεταλλευτούμε μια δυνατότητα που μας δίνει το Frame για να κάνουμε ένα βίντεο και να δείξουμε στους επισκέπτες στους χώρους του μουσείου, τα εκθέματα και τις λειτουργίες που κρύβονται πίσω από κάθε αντικείμενο. Θα ξεκινήσουμε με το σημείο εκκίνησης, όπως βλέπετε στο κάτω μέρος. Υπάρχει το καλωσόρισμα. Στο λογότυπο του Εικονικού Μουσείου Φυσικής Ιστορίας, πατώντας, ανοίγει εξωτερικός σύνδεσμος του επίσημου ιστότοπου του Μουσείου Φυσικής Ιστορίας. Όλα τα λογότυπα κάτω οδηγούν σε κάποιο ιστότοπο. Ο επισκέπτης μπορεί να αποκομίσει χρήσιμες πληροφορίες. Εδώ βλέπουμε το Πανεπιστήμιο Αιγαίο, τη σελίδα, όπως επίσης και το παγκόσμιο δίκτυο γεωπάρκων. Στη συνέχεια βλέπουμε ότι υπάρχουν κάποια ηχητικά μηνύματα σε 3 διαφορετικές γλώσσες. Μπορεί ο χρήστης να επιλέξει την μητρική του γλώσσα. Πατώντας στην αναπαραγωγή, ο επισκέπτης ακούει ορισμένες χρήσιμες πληροφορίες για το μουσείο. Ακριβώς από κάτω υπάρχει ένα δεύτερο ηχητικό, επίσης σε 3 διαφορετικές γλώσσες. Παρέχονται πληροφορίες σχετικά με το μουσείο. Εδώ κάτω έχει μια μικρή πύλη και υπάρχει ο τίτλος «Θέσεις γεωπάρκων στη Λέσβο». Μας οδηγεί σε ένα εξωτερικό σύνδεσμο, σε ένα βίντεο αποθηκευμένο στο Google Drive, που μπορεί ο επισκέπτης να δει τις θέσεις όπου υπάρχουν γεωπάρκα. Στη συνέχεια περνάμε στην περιοχή 1. Τα ηχητικά μπορεί να τα ακούσει ο καθένας με τον ίδιο τρόπο σε 2 διαφορετικές γλώσσες. Έχουμε αποκοπήσει σε 4 διαφορετικές κλίμακες, από τη μικρή μέχρι τη μεγαλύτερη, που καταλήγουμε σε ένα ορθοφυτό χάρτη. Οι χάρτες έχουν τις ίδιες λειτουργίες. Μπορεί κάποιος να εστιάσει. Αν όμως θέλει να δει μεγαλύτερη λεπτομέρεια, μπορεί να κάνει λήψη του κάθε χάρτη. Αποκλειστικά μόνο για τον χάρτη των γεωτόπων Λέσβου, εδώ κάτω υπάρχει ένα υπόμνημα στο Details, μας οδηγεί σε εξωτερικό σύνδεσμο στο Google Drive με το υπόμνημα χρωματικά της κάθε κατηγορίας γεωτόπων. Αυτή ήταν η περιοχή 1. Οι άλλοι 3 χάρτες λειτουργούν με τον ίδιο τρόπο. Γυρνώντας πίσω, πηγαίνουμε στο γραφείο πληροφοριών. Είναι η βοηθός μας, η Ελπίδα, η οποία μπορεί να μας απαντήσει φωνητικά σε 2 γλώσσες, όπως βλέπουμε εδώ, σε γερμανικά και αγγλικά, ενώ μπορεί να μας απαντήσει γραπτά στις ίδιες γλώσσες και επιπλέον στα ελληνικά. Είναι βοηθός τεχνητής νοημοσύνης. Συνεχίζουμε κάτω στην περιοχή 2. Πληροφορίες παίρνουν από τα ηχητικά στο πάνω μέρος, όπου βρίσκονται σε ένα πίνακα, σε 2 γλώσσες. Και ξεκινάμε με το απολίθωμα. Τι είναι απολίθωμα? Μπορεί κάποιος να δει εδώ μια φωτογραφία ενός απολιθώματος, το οποίο είναι 220 εκατομμυρίων ετών. Οι πληροφορίες παρατίθενται κάτω στο υπόμνημα και επίσης, αν πατήσουμε πάνω στο απολίθωμα, μας οδηγεί στην επίσημη ιστοσελίδα της Wikipedia να διαβάσουμε ορισμένες πληροφορίες για τα απολιθώματα. Ο κάτω όροφος, η περιοχή 2 δηλαδή, έχει 6 τρισδιάστατα μοντέλα απολιθωμένων κορμών, όπου το καθένα έχει βασικές πληροφορίες που μπορείτε να διαβάσετε. Πατώντας επάνω στο μοντέλο, μπορεί κάποιος να κάνει λήψη ή να οδηγηθεί στην ιστοσελίδα του Sketchfab. Είναι η ιστοσελίδα που έγινε η επεξεργασία των τρισδιάστατων μοντέλων. Περιμένοντας λίγο να φορτώσει το κάθε μοντέλο, βρίσκουμε στα περισσότερα και επιπλέον πληροφορίες, όπως επίσης και προσωπικές φωτογραφίες που έχουν ληφθεί την ημέρα της εκδρομής. Στα περισσότερα από τα μοντέλα θα βρείτε επίσης και ένα λογότυπο, μια λέξη κάτω δεξιά, με τη λέξη βίντεο. Πατώντας επάνω θα οδηγηθείτε στο YouTube, όπου έχουμε αποθηκεύσει
μικρά βίντεο, μικρής διάρκειας, για να δείτε με περισσότερη λεπτομέρεια τα μοντέλα. Στο κέντρο εδώ υπάρχει το ηφαίστειο, δεν υπάρχει κάποια ενέργεια πίσω από αυτό. Είναι η γενεσιουργός αιτία δημιουργίας του ακολουθημένου δάσους. Πώς ήταν γη πριν εκατομμύρια χρόνια, μας οδηγεί σε μια σελίδα στην οποία μπορούμε να ρυθμίσουμε και να δούμε αναλόγως από τα δεδομένα εδώ που μας δίνει από 20 έως 750 εκατομμύρια χρόνια πριν πώς ήταν η γη. Η περίοδος μας ενδιαφέρει εμάς, τότε και δημιουργήθηκε το ακολουθημένο δάσος μετά την έκρηξη ηφαιστείων είναι τα 20 εκατομμύρια. Περνάμε στις θερμές πηγές Λέσβου, όπου χρήσιμες πληροφορίες επίσης παρατίθενται από ιστοσελίδα στην οποία αναφέρονται οι διάφορες πηγές που δημιουργήθηκαν τότε. Επίσης κάθε φωτογραφία, εκτός από να την διαβάσουμε, να την ανοίξουμε, να κάνουμε εστίαση, μπορούμε επίσης να οδηγηθούμε και στην ιστοσελίδα που δίνει περισσότερες πληροφορίες για το που βρίσκεται ακριβώς και κάποια περιγραφή για την κάθε πηγή χωριστά, για την κάθε μία από τις 5. Στους τοίχους του μουσείου διακοσμούν επίσης χάρτες οι οποίοι έχουν ληφθεί από το διαδίκτυο, είναι σχετικοί με το θέμα του μουσείου, όπως για παράδειγμα η κατανομή των απολυθωμένων δασών ανά τον κόσμο. Ανεβαίνοντας επάνω θα βρούμε παραπλήσιους χάρτες. Έχουμε απέναντί μας ένα παγκόσμιο, τη δυναμική γη, έναν της Ελλάδος, όπου για καλύτερη λεπτομέρεια μπορείτε να κάνετε λήψη, και εδώ ένα της Ευρώπης γεωλογικό με το υπόμνημά του. Εδώ πάνω βρίσκεται η περιοχή νούμερο 3. Τα ίδια ηχητικά δίνουν πληροφορίες για το τι θα δει εδώ ο επισκέπτης. Γίνεται αναφορά στις απολυθωματοφόρες θέσεις. Μία είναι που περιέχει τα εκθέματα από 2 έως 8 και η άλλη από 12 έως 17. Μπορεί να δει κάποιος τη φωτογραφία ή πατώντας στον εξωτερικό σύνδεσμο να οδηγηθεί για μια φορά στο SketchUp όπου έχουν επεξεργαστεί τα μοντέλα. Στη συνέχεια, στα αριστερά μας βρίσκεται ένα κινητό τηλέφωνο με το λογότυπο Webmap επάνω. Μας οδηγεί στην εφαρμογή που δημιουργήθηκε για να έχουμε πιο ολοκληρωμένη οπτικοποίηση των γεωτόπων, των γεωπάρκων και στο τέλος το γεωπάρκο της Πλάκας στο Σίγρη. Ξεκινάμε με κάποιες εισαγωγικές πληροφορίες. Καθώς εστιάζουμε, η πληροφορία αλλάζει, εμφανίζεται στο υπόμνημα, όπως επίσης είναι ενεργοποιημένα και τα αναδυόμενα παράθυρα που δίνουν επιπλέον πληροφορίες στον χρήστη, στον επισκέπτη. Καταλήγουμε στο πάρκο της Πλάκας, στα απολιθώματα και μετά, εφόσον εξαφανιστούν όλες οι άλλες πληροφορίες, παραμένουμε στους ορθοφωτοχάρτες που βρίσκονται στο δυτικό κομμάτι του πάρκου της Πλάκας. Πίσω μας ακριβώς βρίσκονται 3 πανοραμικές λήψεις που έγιναν επίσης την ημέρα επίσκεψης και συλλογής δεδομένων στο μουσείο. Πηγαίνοντας αριστερά, περνάμε σε μια περιοχή όπου δημιουργήθηκε για παιδιά, εκπαιδευτικούς και όχι μόνο. Υπάρχει εκπαιδευτικό υλικό όπου μπορεί κάποιος να κάνει λήψη για να το διαβάσει με μεγαλύτερη ευκολία. Είναι 4 διαφορετικά αρχεία PDF και στα δεξιά, για να πάρουν μαζί εκπαιδευτικοί ή τα μικρά παιδιά, μπορεί να κάνουν λήψη το κάθε έγγραφο, ερωτηματολόγια ή ακόμη και κάποιες χειροτεχνίες στα σχολεία που μέσα από αυτές τα παιδιά θα μάθουν καλύτερα για το ακολουθημένο δάσος. Τέλος, πηγαίνοντας πίσω στον τελευταίο σταθμό,
Έχουμε εισάγει ένα ερωτηματολόγιο, το οποίο βρίσκεται online. Είναι μια φόρμα της Google. Είναι κάποιες απλές ερωτήσεις, όπου μπορεί κάποιος να τις απαντήσει και να το υποβάλει, ώστε να τα βρούμε ηλεκτρονικά μετά την επίσκεψή σας. Τελευταίος σταθμός είναι το βιβλίο επισκεπτών, όπου υπάρχουν οι οδηγίες σε φωνητικά. Να γράψετε το Πατώντας επάνω στα βιβλία, ανοίγει μια ανάλογη φόρμα στο Google Form, όπου ο κάθε επισκέπτης μπορεί να βάλει προαιρετικά το όνομά του, εντυπώσεις, την ημερομηνία επίσκεψης και μια αξιολόγηση του μουσείου. Αυτή ήταν ένα σύντομο βίντεο, ώστε ο επισκέπτης να έχει μια εικόνα του μουσείου και τι λειτουργίες υπάρχουν πίσω από κάθε έκθεμα, πίσω από κάθε αντικείμενο ή τρισδιάστατο μοντέλο. Καλή περιήγηση!